Έρχεται κάποια στιγμή που θες να κάνεις ένα βήμα μπροστά, να ελευθερώσεις τα χέρια σου και να κάνεις το κάτι παραπάνω. Ο δρόμος είναι ανοιχτός μπροστά σου και περιμένει να το διαβείς. Ακόμα και με τη βοήθεια κάποιου, έστω και αν αυτός δεν το καταλαβαίνει. Πες ένα γεια στην κάμερα. Κάτσε την οδήγηση στην άκρη. Άλλο είναι το κόνσεπτ. Και εσύ συνεχίζεις. Με την πίστη πως θα καταφέρεις αυτό το ξεκίνημα να αποδώσεις έστω στο ελάχιστο αυτό που έχεις στο μυαλό σου. Πως θα έχεις την έμπνευση και την υπομονή να μπορέσεις να συνδυάσεις εικόνες, να αφηγηθείς μια ιστορία, να πάρεις τον δρόμο που σε βγάζει από το αδιέξοδο. Είναι η στιγμή που το βλέμμα σου κοιτάει μπροστά, που μηχανικά εντελώς αντιδρά σε κάτι που σου τραβάει την προσοχή και ο νους σου ταξιδεύει. Δεν είσαι αφηρημένος, το μυαλό σου όμως ταξιδεύει. Θυμάται τις εικόνες που έχεις μαζέψει μόνο και μόνο επειδή ήσουν μόνος τότε και ευχαριστείς την περίσταση που σου έστειλε επιτέλους κάποιον να σε βοηθήσει. Αλλά αυτός επιμένει. Γιατί είσαι τόσο σοβαρό για μαλάκα? Γιατί σε γράφει κάμερα. Και ξεσπάς. Μαλάκα, το θέμα είναι ότι εγώ δεν μιλάω. Εγώ οδηγάω, είμαι μόνος μου μέσα στο αυτοκίνητο. Καραγκιόζη. Πιο πάνω, αναφέρομαι. Α, ναι. Θα τα κόψεις στο μοντάζ. Οκ, δεν θα μιλήσω από εδώ και πέρα. Από τώρα. Κάπου βέβαια το περίμενες. Στο κάτω-κάτω δεν το εξήγησες. Ο άλλος δεν σου έχει καμία υποχρέωση, χάρη σου κάνει. Εσύ ξέρεις τι μπορείς να καταφέρεις μόνος σου. Και μόνος σου δεν έχεις πολλές επιλογές και σχεδόν τις έχεις εξαντλήσει. Από τη μία να μαζεύεις πλάνα από διάφορες διαδρομές, το οποίο εγκινήσει, έχοντας κάποια ιδέα στο μυαλό ή έτσι τυχαία. Και το μόνο που μπορείς να τα κάνεις είναι να βρεις ένα τραγούδι να τα συνοδεύει. Άλλες φορές αναγκαστικά στρέφεις τη μηχανή στον εαυτό σου. Χωρίς αφέ κάτι καταφέρνεις και όποιος κατάλαβε κατάλαβε. Κακά τα ψέματα. Κάποιον χρειάζεσαι δίπλα σου, τουλάχιστον για να σου υπενθυμίζει τα λάθη σου. Κάτι σαν παρατηρητή για να σε βγάλει από το σκοτάδι της πλάνης σου. Κι αν πάλι μεταφέρεις την ευρηματικότητά σου σε άλλο πλαίσιο, σίγουρος ότι έχεις βρει μια γερή βάση, μη γελιέσαι. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Είναι θέμα χαρακτήρα μάλλον, είτε να υπάρχει κάτι το οποίο θα σου διαφεύγει, είτε να υπάρχει αστάθεια στην επίδοσή σου. Έτσι λοιπόν, η συγκυρία σε οδηγεί στο συμπέρασμα ότι στο σημείο αυτό πάσα βοήθεια δεκτή. Σκέφτεσαι ότι τελικά λάθος συνεργάτης δεν υπάρχει. Είτε μόνος σου είτε με παρέα θα πάρεις την ψηφιακή σου και στην ουσία θα μάχεσαι με ξύλινο σπαθί. Και τότε έρχεται το τελειωτικό χτύπημα. Άρχιζω να κουράζομαι. Αλλά είπαμε, λάθος συνεργάτης δεν υπάρχει.